Η αλήθεια είναι ότι παλιά δεν υπήρχε περίπτωση ούτε έξω από το κημητήριο να περάσω. Ούτε σε κηδείες, ούτε σε μνημόσυνα. No chance. Αν φοβάστε και εσείς είναι εντάξει. Καταλαβαίνω σας. Ο πόνος μπορεί να φεύγει. Οι αναμνήσεις φθύρονται. Όμως είναι στο χέρι μας να τις κρατήσουμε ζωντανές. Γιατί τούτον το δώρο που έκανα στον παπά μου, το τελευταίο του δώρο, βοηθάμε να κρατώ την μνήμη του ζωντανή. Μέσα σε αυτήν την πλακέτα αναμνήσεις QR κρύβεται η ιστορία του πατέρα μου. Ο έμνηστος πατέρας μου υπήρξε πρότυπο γονέα. Η ενσωμάτωση των QR κωδικών είναι μια μοναδική και καινοτόμως ιδέα. Δεν αντικαθιστά την παράδοση, τη συμπληρώνει. Αν έχεις χάσει και εσύ κάποιο δικό σου, σε παροτρύνω να μπεις στην ιστοσελίδα μας και να μάθεις περισσότερα. Γιατί μια